Σας καλωσορίζουμε για δεύτερη φορά στο ορεινό χωριό μας, που οι πρόγονοι μας του έδωσαν το όνομα του πρωτόκριτου Αποστόλου του Χριστού μας, Άγιος Ανδρέας. Υποκρινόμαστε με δέος τη μνήμη του προστάτη μας και προσευχόμαστε με ευλάβεια, με ακράδαντη πίστη και αγάπη στο Μέγα Δάσκαλο του Αποστόλου μας και Σωτήρα μας. Σεβασμιότατε, ο ερχομός σας στο μικρό και ιστορικό χωριό μας εμπνέει κουράγιο, αντοχή και θέληση να αντισταθούμε στα ζωφερά έκτροπα του καιρού μας. Στο πρόσωπό σας βλέπουμε πολλούς από τους παλιούς ηγείτορες της Εκκλησίας μας που πρωτοστάτησαν και γράψανε χρυσές σελίδες στην ιστορία του έθνους μας. Τα θρυλικά ονόματα των ιερέων, των ιερωμένων του χωριού μας, Δανή, Χρύσαφος, Σοφρόνιος, Παπαζήσης, Ευγένιος και Επιδήμονος Κίτσος κοσμούν το ιστορικό του χωριού μας για την πνευματική του συμβολή και πατριωτικό τους αγώνα. Τιμούμε τα έργα τους και προσπαθούμε να κρατήσουμε αναμένη τη δάδα αυτού του ανέσπερου φωτός που μεταλαμβαδεύεται από γενιά σε γενιά τόσο στη γεννητρά μας όσο και στα γειτονικά χωριά. Σεβασμιότατε, οι εξελίξεις στα πολιτικά δρόμενα μέσα και έξω από το χώρο μας, παράλληλα με την οικονομική κρίση, μας επιτάσσουν ευαγρύπνηση, αλληλεγγύη και συνενότητα, αγάπη και κοινωνική συνοχή, πίστη και αφοσίωση στις εντολές και τα διδάγματα της Εκκλησίας μας. Όπως πάντα, έτσι και τώρα, που βαλόμαστε από υψηλούς κινδύνους, η ετοιμότητά μας θα είναι παραδειγματική. Υπό το σκύπτρο του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας Αναστασίου και της δικής σας Μητροπολιτικής Καθοδήγησης, δεν θα ξεχνάμε τις υποχρεώσεις μας, ακόμα και βαθιά και σε αυτές τις συνθήκες της τρίτης και τέταρτης ηλικίας θα δίνουμε το παρόν μας και θα κρατάμε θερμοφύλες. Ζητάμε με μπροστάρις να είναι ο κλήρος όπως πάντα και εμείς θα τον ακολουθούμε. Είναι χαρά μας που ήρθατε στην Εκκλησία μας πάλι, αυτό μας δίνει δύναμη και ελπίδα μεγάλη. Αμήν. Την άλλη φορά που θα έρθω, δεν ξέρω πότε θα είναι, αλλά θα ήθελα να χαιρετονίσω και τον διάκονο τον δικό σας. Διαλέξτε λοιπόν ένα παιδί, δικό σας, να είναι καθαρό, αγνό, να είναι παντρεμένο, να έχει παιδιά και φέρτε το όμως να έχει και γνώσεις και αν δεν έχετε τις αποκτήσει, για να τον κάνουμε παπά, να συνεχίσει την παράδοση αυτών των ιερέων που είπατε και ακόμη αυτά τα ονόματα των κεκοιμημένων κληρικών να τα γράψετε στην Ιερά Προσκομιδή για να τα μνημονεύουμε εμείς οι κληρικοί. Δεν τα ξέρουμε. Να τα γράψετε λοιπόν εκεί, μαζί με τον πατέρα Ευτήμιο, να τα γράψετε για να μπορούμε να τα μνημονεύουμε. Πράγματι, ο μακαριότατος το χωριό σας το αγάπησε και το αγαπάει πάντοτε. Θα ήθελε πάρα πολύ να είναι κοντά σας, όμως τόσο η ηλικία, όσο ο δρόμος δεν το επιτρέπουν. Το έχουν απαγορεύσει οι γιατροί να ανέβει και αυτό το μικρό σκαλοπάτι. Πρέπει ο δρόμος να είναι ίσιος, βατός, γιατί έχει κάποιο πρόβλημα με την σπονδυλική στήλη και ένα οποιοδήποτε στραβοπάτημα μπορεί να τον οδηγήσει πάλι στο κρεβάτι. Θα ήθελε πολύ, προσεύχεται για σας να είσαστε ενωμένοι και αγαπημένοι προπαντός. Δεν έχουμε τίποτε να χωρίσουμε. Όχι. Έτσι, όλα είναι δικά μας και όλοι μαζί να χωρίσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσχώρηση διευχών των Αγίων Πατέρων ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον. Άκουμα θυμάστε για τα ορεινά χωριά. Ορίστε. Τα ορεινά. Έχετε δίκιο. Ο πατέρας Ευθύμιος κάποτε να έρχεται να κάνει και μια λειτουργία στο χωριό μας. Είναι τόσοι γέροι εδώ. Φεύγουν όλοι ακοινώνητοι όταν σπερδεύουν. Κάπου να έρχεται να κάνει μια Κυριακή, μια γιορτή σαν σήμερα, να ξέρει ο κόσμος, να μην τρώει, γιατί σήμερα ήρθαμε εδώ και
Είναι μεγάλο έσχος για εμάς που δεν κοινώνησε με κανείς. Δεν μου λένε, προχτές, δεν μου να έχεις το Εβραίο, το Τρουσιακάτο, δεν ήσταν δημοσιακή. Όχι, δεν το ξέραμε, όχι.